Αυτές οι εικόνες αυτής εδώ της έκθεσης ξεκίνησαν να υπάρχουν όταν σταμάτησε η προηγούμενη δουλειά που ήταν αυτή η δουλειά που έκανα με την ευκαιρία του διδακτορικού, που ήταν αυτή η δουλειά στην Κούβα, το οποίο με είχε βάλει σε μια ουσιαστική έρευνα να απαντήσω στο ερώτημα αν μπορούμε σε μια εικόνα να δείξουμε κάτι πέραν δηλαδή μιας κοινωνικής ή ψυχολογικής ταυτότητας. Αν ξεχάσουμε όλα αυτά, υπάρχει κάτι βαθύτερο στον άνθρωπο. Αυτό ήταν η έρευνα του διδακτορικού, η οποία ακριβώς με έβαλε σε ένα εσωτερικό ταξίδι, βιωματικό, γιατί θεωρητικά δεν γίνεται. Τελειώνοντας αυτό, πια είμαι όντως ένας άλλος άνθρωπος από ό,τι πριν. Έχω μια ουσιαστική κατανόηση τι είναι η φωτογραφία, δηλαδή για μένα είναι ο καθρέφτης όντως του εσωτερικού μου κόσμου. Και πλέον ψάχνω πιο συνειδητά να βρω αυτό που πάντα έψαχνα, δηλαδή αυτό το βάθος βλέμματος που είχα πρωτοσυναντήσει στα Φαγιούμ και στις ζωγραφιές του Θεοτοκόπουλου, έχοντας μια μεγαλύτερη εμπειρία γιατί ακριβώς είχα με έναν τρόπο ακουμπήσει αυτό το βάθος μέσα μου. Αυτές οι εικόνες μπορούν να σταθούν η μία δίπλα στην άλλη με ένα ας πούμε ενεργειακό τρόπο, δηλαδή ένα τοπίο νερού με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τέτοιου είδους ποιότητες. Και επίσης έγινε και η επιμέλεια αυτής εδώ της έκθεσης, δηλαδή ομαδοποιούνται με έναν τρόπο εικόνες που έχουν ας πούμε κοινές ενεργειακές συχνότητες. Στην ουσία αυτός εδώ ο κόσμος είναι με έναν τρόπο η οπτική υλοποίηση του δικού μου εσωτερικού αισθήματος, δηλαδή του δικού μου τρόπου που ζω τη ζωή. Ένας χώρος που για μένα έχει μια ιερότητα με την έννοια ότι εκτίθεται κάτι ουσιαστικότερο και βαθύτερο μέσα από μένα και αυτό το μοιράζομαι με όσους ανθρώπους τους ενδιαφέρει όντως να μπουν σε αυτές τις κοινές συχνότητες και αν συγκινηθούν, αν τους ακουμπήσει κάτι, τότε είναι κάτι πολύ όμορφο γιατί είναι ένας ουσιαστικός εναγκαλισμός, δηλαδή βρισκόμαστε σε κοινές συχνότητες ύπαρξης και είναι κάτι πολύ όμορφο. Στην ουσία η έκθεση γεννήθηκε από τη δική μου όχι την αγωνία, αλλά το ενδιαφέρον να δω πώς είναι αυτές οι εικόνες, όπως τις φανταζόμουν, δηλαδή σε μεγάλο μέγεθος, πώς είναι σε ένα μεγάλο χώρο, γιατί ακριβώς μια έκθεση είναι ο χώρος μαζί, δηλαδή ένας χώρος που έχει μια δόνηση. Τώρα βέβαια όλο αυτό είχε μια αγωνία, διότι αλλιώς είναι να στείνεις την έκθεση έχοντας μια κάτοψη, αλλά όταν ήρθα εδώ, μπήκανε οι εικόνες στη θέση τους, τότε ησύχασα, γιατί ήταν ακριβώς αυτό που είχα ας πούμε ονειρευτεί με έναν τρόπο και επίσης ήταν πολύ όμορφο γιατί οι πρώτοι άνθρωποι που τους είδανε, που ήταν αυτοί που καθαρίζανε κάτω τη μοκέτα, που βάζαν τα φώτα, οι ηλεκτρολόγοι και ο κύριος που διόρθωνε τις μικρές ατέλειες στον τοίχο, ήταν όλοι εκστασιασμένοι, τέλος πάντων τους άρεσε πάρα πολύ και ήταν ένα δείγμα ότι έχει κάτι αληθινό αυτό εδώ που ακουμπάει και δεν ακουμπάει κάποιους διανοούμενους τέχνης, αλλά ακριβώς ακουμπάει τους κανονικούς ανθρώπους που είμαστε όλοι μας. Η έκθεση έχει ένα δράμα από πίσω, διότι κάποια στιγμή πέφτει η αυλαία. Και αυτή η έκθεση εδώ που βλέπουμε δεν θα την ξαναδούμε ποτέ ξανά. Ήδη ακόμα και αν αυτές οι φωτογραφίες πάνε σε ένα άλλο χώρο θα είναι μια άλλη έκθεση. Αυτό επίσης είναι κάτι πολύ όμορφο, γι' αυτό μου αρέσουν οι εκθέσεις. Έρχεται και φεύγει. Τα δύο πρόσωπα που ξεκινάει η έκθεση, που δεν είναι μέρος της έκθεσης, αλλά είναι και μέρος της έκθεσης, είναι η φωτογραφία της μητέρας μου Μαργαρίτας και της συντρόφου μου Φωτιάνας. Γιατί
Είναι δύο άνθρωποι που έχουν παίξει ένα ουσιαστικό ρόλο στη ζωή μου. Με έναν τρόπο ευθύνονται για αυτές τις φωτογραφίες που είναι εκεί. Το επίσης μεγάλο φορτίο είναι ότι μαζί με την αυλαία της έκθεσης έπεσε και η αυλαία της ζωής της μητέρας μου σε αυτόν τον πλανήτη και αυτό έβαλε μια ακόμα μεγαλύτερη, ένα φορτίο συγκίνησης σε όλο αυτό εδώ το πράγμα. Αυτές εδώ οι εικόνες στους τοίχους φτιάχνουν ένα κόσμο. Ένα κόσμο που είναι σαν να έχει γίνει αυτή τη στιγμή. Είναι μικρά τίποτα, τα οποία έχουν γίνει κάτι που συγκινώντας μας μεταμορφώνει και μας αλλάζει τη ζωή, έστω στιγμιαία. Αυτό δεν είναι ορισμός θαύματος?